Καλησπέρα σας και από μένα. Πρώτα απ' όλα θέλω να σας πω ότι εκπροσωπώ μια νεοσύστατη ένωση. Για μας ακόμα νεοσύστατη είναι. Και χαίρομαι πολύ που την εκπροσωπώ σήμερα σε αυτό το χώρο, σε αυτή τη γιορτή που γίνεται για τη δημιουργικότητα και την επιχειρηματικότητα της πόλης μας. Και κατ' επέκταση βέβαια και της χώρας μας και του πολιτισμού μας. Είναι πολύ σημαντικός για μας ο επιμελητηριακός θεσμός, γιατί θα μπορεί να είναι και για μας ένα εργαλείο σαν σχεδιαστές, για να μπορέσουμε να συμβάλλουμε στην αναγέννηση της ελληνικής οικονομίας μέσα από την ανταγωνιστικότητα και την εξωστρέφεια. Ο στόχος αυτής της ενέργειας σήμερα βέβαια είναι όλοι μας, αλλά κυρίως η νέα γενιά, να γνωρίσει το κέντρο της Αθήνας και να συνδεθεί με την ελληνική παράδοση και να γνωρίσουμε αυτή την ιστορική και πρώτη αγορά της Αθήνας, το οποίο δεν ξέρω αν οι νέοι το γνωρίζουν τόσο καλά, πέρα από τα brands, τα fast fashion και τις ξένες εταιρείες που έχουν μάθει να αγοράζουν στο κέντρο. Εμείς θέλουμε να γνωρίσουν την ελληνική δημιουργικότητα, να γνωρίσουν και να την αγαπήσουν και να τη στηρίξουν. Εμείς σαν Έλληνες σχεδιαστές θέλουμε να επισκεφθούν τα ατελιέ μας, δεν είναι βέβαια όλα στο αμοιβώς ιστορικό κέντρο, αλλά είναι σημαντικό να δουν τη δουλειά μας από κοντά και να καταλάβουν ότι εμείς στηρίζουμε σημαντικά την ελληνική οικονομία, κρατώντας την εγχώρια παραγωγή, έχοντας βιοτεχνίες και στηρίζοντας μια κυκλική οικονομία μέσα στην ίδια τη χώρα. Το project Αγορά προέκυψε από τη διασύνδεση επιχειρηματιών και δημιουργών της πόλης μας με κοινό στόχο να προβάλλουν την Ελλάδα παγκοσμίως και μιας ανάγκης να παντρέψουν το παρελθόν με το μέλλον, την παράδοση στις δημιουργίες τους και να παράξουν αυθεντικά προϊόντα υψηλής αισθητικής. Όπως και το project Αγορά, η Ελληνική Ένωση Σχεδιαστών Μόδας προέκυψε από την ανάγκη τη δική μας ως δημιουργοί να προωθήσουμε το ελληνικό design ως πολιτιστικό και οικονομικό περιουσιακό στοιχείο της χώρας μας. Σε στρατηγικό και πολιτικό επίπεδο, η Ελλάδα μπορεί να αποτελέσει το κέντρο της μόδας ανάμεσα στην Ανατολή και τη Δύση. Οι δημιουργίες που θα δείτε είναι αντιπροσωπευτικό δείγμα της ελληνικής μόδας σήμερα, με τη συμμετοχή 13 μελών μας. Και γιατί όχι, ξεκινώντας από την προβολή των δημιουργιών μας στην τοπική αγορά, το Made and Designed in Greece να αποκτήσει μια θέση στην παγκόσμια αγορά, που είναι αυτό που ελπίζουμε όλοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή